Παρασκευή είναι λίγο ιδιαίτερη. Και είναι ιδιαίτερη γιατί είναι παραμονή μιας μεγάλης εορτής. Είναι παραμονή της εορτής της Αγίας Παρασκευής, μιας πολύ μεγάλης Αγίας. Πολλοί λένε ότι είναι η Αγία μετά από την Παναγία. Έτσι λοιπόν, μια και τυχαίνει εγώ να είμαι ο ιερέας της Εκκλησίας της Αγίας Παρασκευής του Σιδηροκάστρου, και επειδή η ευλάβειά μου αλλά και πολλά είναι τα προσωπικά μου βιώματα μέσα σε αυτή την Εκκλησία και η ευλάβειά μου μεγάλη για την Αγία αυτή, θα ήθελα να πω δύο λόγια στην αγάπη σας για την ιστορία της, τα θαύματά της, έτσι ώστε να μάθετε κι εσείς και να ωφεληθείτε από αυτά που θα ακούσετε. Την σπουδήν σου την κλίση κατάλληλον εργασαμένη φερόνιμεν, την ομώνυμον σου πίστην εις κατοικίαν και κλήρωσεν. Παρασκευή αθληφόρε, πόθεν προχέεις η άματαμ και πρεσβεύεις υπέρ των ψυχών ημών. Στους χρόνους λοιπόν του αυτοκράτορα της Ρώμης, Αντωνίνου, του οποίου ή Ευσεβούς όπως το λέγανε, το 138 με 161 μετά τον Χριστόν, έζησε η Αγία Παρασκευή και μαρτύρησε. Επίσκοπος της Ρώμης ήταν τότε ο Πίος ο πρώτος. Η Παρασκευή γεννήθηκε σε ένα χωριό κοντά στη Ρώμη. Οι γονείς της ονομάζονταν Αγάθων και Πολιτεία ή Πολίτη όπως την έλεγαν, και ήταν Ρωμαίοι πολίτες, γαλλικής καταγωγής χριστιανοί, ευγενείς, πλούσιοι αλλά και πολύ ευσεβείς. Είχαν περάσει όμως 35 χρόνια από το γάμο τους και δεν είχαν αποκτήσει παιδί. Γι' αυτό και προσεύχονταν με όλη τη θέρμη της ψυχής τους στο Θεό να θεραπεύσει την ατεκνία τους και να τους χαρίσει αυτό που λέμε καρπόν κοιλίας. Η απόκτηση παιδιού ήταν πάντοτε ευλογία σε ένα σπιτικό. Υπόσχονταν μάλιστα οι ευσεβείς αυτοί άνθρωποι ότι το παιδί τους θα το αφιέρωναν στο Θεό, ενώ θα μοίραζαν και την περιουσία τους στους φτωχούς. Και το θαύμα έγινε. Ο Θεός άκουσε την προσευχή τους και χάρισε την Πολιτεία μία κόρη. Την εποχή που αυτοκράτορας της Ρώμης ήταν ο Ανδριανός, γύρω στο 100 μετά Χριστόν, η Πολιτεία έφερε στον κόσμο ένα κοριτσάκι. Το παιδί αυτό γεννήθηκε τη Μεγάλη Παρασκευή του χριστιανικού Πάσχα. Για το λόγο αυτό και την ονόμασαν Παρασκευή, από την ελληνική λέξη που χρησιμοποιούν οι Εβραίοι για να υποδηλώσουν την ημέρα που προηγείται του Σαββάτου. Η βάπτιση τελέστηκε την 8η ημέρα από τη γέννησή της. Η Παρασκευή αφιερώθηκε στο Θεό εξ παργάνων μητρικών, σύμφωνα με την υπόσχεση των γονέων της. Έμαθε τα πρώτα γράμματα από τους δασκάλους που της εξασφάλισαν οι πλούσιοι γονείς της και με ιδιαίτερο ζήλο μελετούσε το Λόγο του Θεού, ενώ συγχρόνως νήστευε και προσευχόταν αδιαλείπτως. Δάσκαλος των Ιερών Γραμμάτων αναφέρεται κάποιος Θεότιμος, αλλά και άγγελος του Θεού της δίδαξε τη θεοσέβεια. Η μητέρα της Παρασκευής, η Πολιτεία, έχτισε τότε ναό για χάρη της κόρης της, στον οποίο και την αφιέρωσε. Όταν λοιπόν η Παρασκευή έφτασε στην εφηβική ηλικία, ήταν μια όμορφη, πλούσια αλλά και φρόνιμη κόρη. Γι' αυτό και πολλοί νέοι έδειξαν ενδιαφέρον και θέλησαν να την κάνουν γυναίκα τους. Η απόφαση όμως της νεαρής Παρασκευής για ολοκληρωτική αφιέρωση στο Θεό ήταν αμετάκλητη. Και η απόφασή της αυτή ενισχύθηκε μετά το θάνατο των γονέων της, γεγονός που συνέβη όταν εκείνη ήταν 20 χρονών. Η Παρασκευή έθαψε με βλάβη τους γονείς της, μοίρασε την περιουσία της στους φτωχούς, σε ναούς, και αποσύρθηκε σε ένα Παρθενώνα για να ζήσει μια ζωή πλήρους αφιερώσεως στο Θεό. Στον Παρθενώνα λοιπόν εγκαταβιούσαν και πολλές άλλες χριστιανές γυναίκες, οι κανονικές Παρθένοι, σε μια μορφή πρώιμης μοναστικής ζωής, γιατί η ζωή της πλήρους αφιερώσεως
χαρακτηρίστηκε εξ αρχής ως το προπαρασκευαστικό στάδιο της μέρουσας αιώνιας ζωής. Η υπέρτατη ταπεινοφροσύνη, η νέκρωση αυτή του προσωπικού θελήματος, η υπακοή που έκανε στο προϊστάμενο αυτό του κοινοβίου, αλλά και ο εξαγνισμός της ψυχής και του σώματος μέσω της αγάπης προς το Θεό και τους ανθρώπους συνιστούσαν την εσωτερική ζωή των χριστιανών που είχαν ακολουθήσει το δρόμο της ολοκληρωτικής αφιερώσεως. Στον Παρθενώνα λοιπόν έμεινε η Παρασκευή αρκετό χρόνο. Ήταν ένα στάδιο βαθιάς εσωτερικής προετοιμασίας για όσα έμελαν να ακολουθήσουν. Όταν έκρινε ότι είχε έρθει πλέον η κατάλληλη ώρα και ήταν ήδη 40 χρονών, ζήτησε την άδεια από την επικεφαλή, την ηγουμένη που λέμε, του Παρθενώνα, και βγήκε στον κόσμο για να κηρύξει. Η ιεραποστολή της, ανάμεσα σε ειδωλολάτρες και σε Ιουδαίους, ήταν προσαρμοσμένη στις ανάγκες της περίστασης. Στους Ιουδαίους τόνιζε ότι ο Ιησούς ήταν ο Μεσσίας, αυτός που είχαν προφητεύσει οι προφήτες και τον οποίο είχαν σταυρώσει οι ομοεθνείς τους. Εκείνος όμως αναστήθηκε, αναλήφθηκε στους ουρανούς και από εκεί έστειλε το Άγιο Πνεύμα στον κόσμο να φωτίσει τους μαθητές του για να συνεχίσουν το έργο του. Έτσι ιδρύθηκε η Χριστιανική Εκκλησία. Στους ειδωλολάτρες εξάλλου έλεγε ότι οι θεοί τους οποίους λάτρευαν οι Ρωμαίοι ήταν ανύπαρκτοι και οι ιστορίες για αυτούς ήταν μύθος πλασμένος από τους ανθρώπους. Ο μόνος αληθινός Θεός ήταν ο Θεάνθρωπος, ο Ιησούς Χριστός, ο σωτήρας του κόσμου. Το κήρυγμά της συνοδευόταν και από θαύματα, τα οποία ασκούσαν βαθιά επίδραση στους απλούς ανθρώπους και τους οδηγούσαν κοντά στο Χριστό. 92 και 1 Ράδιο Συντική. Όπως είπαμε στην αρχή, για όσους τώρα άνοιξαν τα ραδιοφωνά τους, και στην εκπομπή Μέσα από Σένα θα ακούσεις αυτή την ιστορία, το βίο της Αγίας Παρασκευής. Σήμερα το απόγευμα να μην ξεχάσετε, θα έχει πανηγυρικό εσπερινό στην Αγία Παρασκευή Σιδηροκάστου. Το λείψανό της θα τεθεί για προσκύνηση. Θα περιφέρουμε την εικόνα της, για πρώτη φορά τη μεγάλη εικόνα της Αγίας Παρασκευής, μια μοναδική εικόνα εδώ στο Σιδηρόκαστο. Και την άλλη μέρα, χωροστατούντος του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, θα γίνει η μεγάλη πανηγυρική Θεία Λειτουργία, όπου θα υπάρξει και το καθιερωμένο τραπέζι αγάπης, όπως κάθε χρόνο. Από το Ράδιο Συντική, να έχετε Έτσι λοιπόν, φίλε μου και φίλοι μου, αφού διέσωσε εκείνα τα μέρη και διέδωσε τον Ευαγγελικό Λόγο, εγκατέλειψε τη Σικελία, έφυγε από την Ιταλία και από τη Μεσσίνα πέρασε στους Λοκρούς, διέσχισε διδάσκοντας τη Μεγάλη Ελλάδα και έπειτα την Καμπανία και ανέβηκε βόρεια μέχρι τα περίχωρα της Ρώμης. Το έργο της Παρασκευής με την πάροδο του χρόνου έβρισκε μεγάλη απήχηση στον κόσμο και ο αριθμός των χριστιανών αυξανόταν. Αυτό όμως φούντωσε και το μίσος των Ιουδαίων, όπως πάντα, που ζούσαν στην περιοχή της Ρώμης. Γι' αυτό και εκείνοι παρουσιάστηκαν στον αυτοκράτορα Αντωνίνο και τη συκοφάντησαν ότι με το κήρυγμά της παρασύρει το λαό σε ιδέες και συμπεριφορές που προσβάλλουν τη θρησκευτική πίστη και τις παραδόσεις των Ρωμαίων. Έτσι άρχισε ο κύκλος των διώξεων και των βασανιστήριων της Αγίας. Όταν άκουσε ο αυτοκράτορας ότι μια γυναίκα περιφέρεται στην περιοχή της Ρώμης και κηρύττει μια θρησκεία που ήταν αντίθετη με τους παραδοσιακούς θεούς της αυτοκρατορίας, διέταξε να τη συλλάβουν, να την οδηγήσουν ενώπιόν του. Όπως ήταν φυσικό, η διαταγή του εκτελέστηκε αμέσως. Η Παρασκευή οδηγήθηκε δέσμια μπρος στον αυτοκράτορα Αντωνίνο. Μόλις όμως την αντίκρισε ο ηγεμόνας, εντυπωσιάστηκε από την ομορφιά της και η έκπληξή του έγινε ανυπόκριτος θαυμασμός. Όταν συζήτησε μαζί της και διαπίστωσε τη σύνεση και την εξυπνάδα της νεαρής Ιεραποστόλου, ο Αντωνίνος κάλεσε τότε την Παρασκευή να αρνηθεί την πίστη της. «Εάν πειθαρχήσεις», της είπε, «σε όσα σου προτείνω και θυσιάσεις τους θεούς της Ρώμης, θα κληρονομήσεις πολλά αγαθά.
Ακόμη και βασίλισσα της, λέει, θα γίνεις. Διαφορετικά θα σε παραδώσω σε βασανιστήρια που θα σου προκαλέσουν το θάνατο. Η Παρασκευή, χωρίς να φοβηθεί καν τις απειλές, με αταλάντευτη αποφασιστικότητα το απάντησε: ποτέ δεν θα αρνηθώ το όνομα του Χριστού και Θεού μου, γιατί οι θεοί που δεν δημιούργησαν τον ουρανό και τη γη σε λίγο θα χαθούν, ενώ ο Κύριος και Θεός μου μένει στον αιώνα. Η προσβολή κατά το αυτοκράτορα ήταν μεγάλη, γι' αυτό και η τιμωρία με βασανιστήρια ήταν αναπόφευκτη. Ο ηγεμόνας διέταξε τους στρατιώτες να αρχίσουν αμέσως τα βασανιστήρια, τα οποία στην εκκλησιαστική γλώσσα ονομάζονται μαρτύρια. Οι στρατιώτες υποβάλλουν την Παρασκευή στο πρώτο μαρτύριο. Πυρακτώνουν μια σιδερένια περικεφαλαία και την τοποθετούν στο κεφάλι της νεαρής μάρτυρος. Το γεγονός μόνο φρίκη προκαλεί. Η Παρασκευή όμως έμεινε σώα και αυλαβής, ενώ ένα απαλό αεράκι της δρόσιζε το πρόσωπο. Ήταν τέτοιο το θαύμα που έκανε πολλούς από το συγκεντρωμένο πλήθος να πιστεύσουν στον Κύριο. Όλοι αυτοί ζήτησαν στη συνέχεια να βαπτιστούν. Τότε η Αγία προσευχήθηκε και ένα νέφος με βροχή τους περιέδουσε, ενώ από τον ουρανό ακούγονταν οι βαπτιστήριοι λόγοι: βαπτίζονται ούτε οι πάντες εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Οι βαπτιζόμενοι από την πλευρά τους απάντησαν αμήν, και το μυστήριο είχε συντελεστεί. Όταν ο αυτοκράτορας είδε να προσχωρούν στη νέα θρησκεία δούλοι, υπηρέτες, αλλά στρατιώτες και πολίτες Ρωμαίοι, διέταξε να συλληφθούν όλοι αυτοί αμέσως και να εκτελεστούν. Και πραγματικά οι νεοφώτιστοι εκείνοι μάρτυρες αποκεφαλίστηκαν και τα πτώματά τους ρίχτηκαν στον ποταμό Τίβερη. Στη συνέχεια ο Αντωνίνος διέταξε και φυλάκισαν δεμένη την Παρασκευή. Τα μεσάνυχτα όμως εμφανίστηκε στην Αγία άγγελος Κυρίου, ο οποίος κρατούσε στα χέρια του φωτεινό σταυρό, καλάμι, σπόγκο και αγκάθινο στεφάνι, δηλαδή τα γνωστά σύμβολα του Θείου Πάθου. Ο άγγελος απάλαξε την Αγία από τα δεσμά, της έδωσε θάρρος για να υποστηρίξει, ανέβηκε στους ουρανούς. Την επόμενη μέρα απτόητος αυτοκράτορας διατάζει να υποβάλουν την Παρασκευή στο δεύτερο μαρτύριο. Οι βασανιστές χύνουν τότε μέσα σε ένα τεράστιο χάλκινο λέβητα, πίσα και λάδι, και τον τοποθετούν πάνω σε δυνατή φωτιά για να φτάσει σε κατάσταση βρασμού. Μέσα σε αυτόν ρίχνουν κατόπιν την Αγία και κλείνουν το λέβητα με καπάκι. Στρατιώτες γύρω φροντίζουν τη φωτιά και φρουρούν τη μάρτυρα. Ύστερα λοιπόν από αρκετό χρόνο ξεσκεπάζουν το λέβητα για να βγάλουν και να θάψουν τα λείψανα της Παρασκευής. Αλλά ό του θαύματος, φίλε μου, η Αγία αναπαυόταν μέσα στο λέβητα σαν σε χρυσό θάλαμο, δροσιζόμενη και χαρούμενη. Ένας άγγελος είχε ψυχράνει το λέβητα και είχε φέρει τροφή στην Παρασκευή. Ο ηγεμόνας στην αρχή απόρρισε με όσα έβλεπε. Στη συνέχεια όμως πίστεψε ότι με μαγείες η νεαρή χριστιανή κατάφερε να δημιουργήσει κρύα τα υγρά του λέβητα. Την κάλεσε λοιπόν να του ραντίσει το πρόσωπο με τα υγρά αυτά. «Ράντισέ με, Παρασκευή», της είπε, «με υγρά από το λέβητα, και να διαπιστώσω κι εγώ αν καίνε η πίσα και το λάδι». Λέγοντας αυτά, ο Αντωνίνος πλησίασε στο λέβητα. Η Παρασκευή, χωρίς να διστάσει, γέμισε τις χούφτες της με πίσα και λάδι, που ζεμάταγαν, και ράντισε με αυτά το πρόσωπο του αυτοκράτορα. Το αποτέλεσμα, φίλοι μου, ήταν φρικτό. Τα καμένα υλικά τύφλωσαν τον άρχοντα, ο οποίος ουρλιάζοντας από τους πόνους φώναζε: «Ελέησον με, δούλη του αληθινού Θεού, δώσε μου πάλι το φως μου και θα πιστέψω στον Θεό που εσύ κηρύττεις». Η Παρασκευή προσευχήθηκε θερμά στο Θεό, τον πατέρα των φώτων και του αγαθού, και έχρισε τα μάτια του τυφλού αυτοκράτορος με πυλό που έπλασε από χώμα και τα δάκρυά της, και το θαύμα δεν άργησε να γίνει. Ο Αντωνίνος βρήκε πάλι την όρασή του.
και σύμφωνα με την υπόσχεσή του βαφτίστηκε αυτός και η οικογένειά του στο όνομα της Αγίας Τριάδος και δοξολόγησαν όλοι τον αληθινό Θεό. Η παράδοση της αρχαίας Εκκλησίας θέλει τον Αντωνίνο Πίο να είναι στα τέλη του βίου του χριστιανός. Γι' αυτό και ονομάστηκε Πίος. Ο Πίος σημαίνει ευσεβής. να φτιάχνουν τ' αύριο της γης τα σκοτεινά. Είδα και τα παιδιά να παίζουν δίχως χαρά στη γειτονιά. Ειδείς ποτέ πως είναι αργά, πως το σκοτάδι κρύβει τη φωτιά. Τα αστέρια ποτέ δεν σβήνουν μες στην ολόλαμπρη εκκλησιά. Μήνυμα ελπίδα στέλνουν στη φοβισμένη μας καρδιά. Λίγο απ' το φως πάρε κι εσύ, κάνε τη πίστη σου γερή. Σκορπίζει γύρω στεφάνια από φως. Γίνε φλόγα μικρή, γίνε κι εσύ του Θεού συνεργός. Ειδείς ποτέ πως είναι αργά, πως το σκοτάδι κρύβει τη φωτιά. Τα αστέρια ποτέ δεν σβήνουν μες στην ολόλαμπρη εκκλησιά. Μήνυμα ελπίδα στέλνουν στη φοβισμένη μας καρδιά. Εσύ κάνε τη πίστη σου γερή. Το αδιοφιλονίκητο στοιχείο είναι, φίλε μου, ότι η περιραίουσα ατμόσφαιρα που είχε δημιουργηθεί στην αυτοκρατορία επί Αντωνίνου Πίου αποκαλύπτει ότι ο αυτοκράτορας είχε αλλάξει στάση απέναντι στις μονοθεϊστικές θρησκείες της Ανατολής, τον Ιουδαϊσμό και τον Χριστιανισμό. Είχε σταματήσει τους διωγμούς και είχε δείξει μετριοπάθεια και ανοχή. Δεν αποκλείεται λοιπόν η στάση του αυτή να προέκυψε από τη γνωριμία του με την Παρασκευή τη Ρωμαία. Ελεύθερη πλέον η Παρασκευή αποφάσισε να συνεχίσει το κηρυκτικό της έργο. Για τον σκοπό αυτό εγκατέλειψε τη Ρώμη που βρισκόταν και προχώρησε και κατέβηκε πάλι στη Μεγάλη Ελλάδα, διδάσκοντας και αποκτώντας μεγάλη φήμη. Η ελληνική παράδοση θέλει την Αγία Παρασκευή να διδάσκει τον χριστιανισμό και στην Ελλάδα. Από την Νότιο Ιταλία είναι πολύ κοντά η Κέρκυρα και η Ήπειρος. Με ένα πλοίο της εποχής μπορούσε η Αγία να περάσει στα μέρη αυτά, με ένα ταξίδι που διαρκούσε μόλις μία μέρα. Για το λόγο αυτό η μνήμη της διατηρείται τόσο ζωντανή στα μέρη της Ελλάδος. Με άνεση λοιπόν φεύγει από την Αντιόχεια της Θράκης και προχωρά σε άλλες πόλεις. Σε μία από αυτές ήταν τοπικός άρχοντας ο Ασκληπιός. Πληροφορήθηκε τη δράση της νεαρής χριστιανής και διέταξε να τη συλλάβουν και να τη φέρουν ενώπιόν του. Οι στρατιώτες εκτέλεσαν τη διαταγή και η Παρασκευή οδηγήθηκε δέσμια μπροστά στον άρχοντα. Ο Ασκληπιός Ανθέμιος ανέκρινε την Αγία και την κάλεσε να προσφέρει θυσία στους θεούς της Ρώμης για να αποφύγει τα βασανιστήρια. Τα ανταλλάγματα που θα λάμβανε θα ήταν πολλά και αξιόλογα. Θα είχε μεγάλη θέση στο παλάτι. Θα γινόταν παλακή του άρχοντα ή σύζυγος του γιού του. Θα της
απονέμονταν ξέχωρες τιμές και άλλα πολλά. Η Παρασκευή έμεινε βέβαια αμετάπιστη, γι' αυτό και δεν απέφυγε τα βασανιστήρια. Μάλιστα ο Ασκληπιός Ανθέμιος, θέλοντας να δοκιμάσει την αλήθεια της μαρτυρίας της για τον αληθινό Θεό, υποσχέθηκε να ασπαστεί το χριστιανισμό αν εκείνη κατόρθωνε να βγει αυλαβής από το βασανιστήριο. Η διαταγή του ηγεμόνα ήταν να ρίξουν την νεαρή Ιεραπόστολο στη φωλιά ενός φοβερού δράκοντα, φιδιού μεγάλου δηλαδή, στο οποίο συνήθιζαν να ρίχνουν όσους καταδικάζονταν σε θάνατο. Το φίδι αυτό ήταν τεράστιο σε μήκος και φοβερό στην όψη. Το στόμα του έμοιαζε με σπηλιά, ενώ με το σώμα του μπορούσε να κυκλώσει ολόκληρο κτίριο. Η Παρασκευή προχώρησε προς το μέρος του θηρίου σταθερά. Εκείνο μόλις την είδε άφησε ένα οξύ συρριγμό και ένα μεγάλο νέφος καπνού βγήκε από το στόμα του. Η Αγία φύσηξε πάνω στο δράκοντα. Κατόπιν έκανε το σημείο του σταυρού προς το μέρος του και τον επετίμησε με αυτά τα λόγια: «Θηρίο, έφτασε για σένα η οργή του Θεού και ο θάνατος». Ο δράκοντας άφησε και πάλι ένα δυνατό σφύριγμα, έπειτα κόπηκε στα δύο και έγινε άφαντος, ενώ ο διάβολος που κατοικούσε μέσα σε αυτόν αποχώρησε με οδυρμούς και κραυγές. Ο άρχοντας, ύστερα από όσα συνέβησαν, τήρησε την υπόσχεσή του και ασπάστηκε τον χριστιανισμό. Βαφτίστηκε τόσο ο ίδιος όσο και ολόκληρος ο οίκος του, στον οποίο συμπεριλαμβάνονταν και όλα τα πρόσωπα που τον υπηρετούσαν, αλλά και οι κάτοικοι της πόλεως επίσης, επηρεασμένοι βαθύτατα από το θαύμα της Παρασκευής, πίστεψαν στον Κύριό μας, στον Ιησού, κατέστρεψαν όλους τους βωμούς και τα ιερά των ειδόλων και στη θέση τους ανοίγηραν χριστιανικούς ναούς. Απτόητη Παρασκευή από την αντίδραση των ειδωλολατρών και ιδιαίτερα των αρχόντων στο ιεραποστολικό της έργο, συνέχισε την περιοδεία της, οδηπορώντας και έχοντας γυρίσει από την Ελλάδα στην Ιταλία. Έφτασε τότε σε κάποια πόλη της Ιταλίας, όπου ο άρχοντας ήταν ο Ταράσιος. Ο Ταράσιος ήταν φανατικός υπερασπιστής του ειδωλολατρικού πανθέου και των θρησκευτικών παραδόσεων της Ρώμης. Όταν λοιπόν οδήγησαν την Παρασκευή ενώπιόν του, εκείνος άρχισε να την ανακρίνει συστηματικά. Είχε προηγηθεί βέβαια το κήρυγμα της Αγίας στην πόλη αυτή, γι' αυτό και ο άρχοντας είχε επιχειρήματα εναντίον της. Πρώτα τη ρώτησε αν είναι αλήθεια η πίστη της στον Χριστό. Η Παρασκευή δεν αρνήθηκε τίποτε. Ο Ταράσιος προχώρησε κατόπιν στη δεύτερη φάση. Κάλεσε την νεαρή χριστιανή να αρνηθεί έμπρακτα την πίστη της, προσφέροντας θυσία στους θεούς της Ρώμης. Της υποσχέθηκε μάλιστα ότι θα λάβαινε πλούσια ανταλλάγματα αν δεχόταν τις προτάσεις του. Σε αντίθετη περίπτωση, της λέει, τα βασανιστήρια θα ήταν φρικτά. Και όπως αναμένονταν, η Παρασκευή αρνήθηκε να υποκύψει στις δελεαστικές προτάσεις του Ταράσιου. «Είμαι χριστιανή», είπε απλά, «και αληθινός Θεός είναι ο Κύριος Ιησούς Χριστός, τον οποίο υπηρετώ αλλά και λατρεύω». Έτσι τα βασανιστήρια δεν άργησαν να αρχίσουν. Ο Ταράσιος διέταξε τους στρατιώτες να υποβάλουν την Παρασκευή στο μαρτύριο του εγκλισμού σε Λέβητα. Όπως λοιπόν και στην προηγούμενη περίπτωση, η Αγία τοποθετήθηκε μέσα σε τεράστιο Λέβητα που ήταν γεμάτος με λάδι, πίσα, ναύθα, μόλιβδο και άλλα υλικά. Όταν ετοιμάστηκαν όλα, οι στρατιώτες έκλεισαν το στόμιο του Λέβητα και άναψαν από κάτω μεγάλη φωτιά. Η φωτιά έκαιγε πολύ δυνατά για μεγάλο χρονικό διάστημα. Το μαρτύριο της Παρασκευής θα ήταν φρικτό, όμως η Αγία προσευχήθηκε θερμά και ένας άγγελος κατέβηκε από τον ουρανό και ψύχρανε το Λέβητα, μεταβάλλοντας τα πυρακτωμένα υγρά του σε ψυχρότερα ύδατος. Η Αγία είχε διαμείνει αυλαβής. Σύμφωνα πάλι με άλλες πηγές,
Ο Λέβητας έσπασε, λέει, σε πολλά κομμάτια και τα θράψματα μαζί με το καιόμενο μείγμα έπληξαν τους ειδωλολάτρες που ακολουθούσαν το βασανιστήριο. Ο άρχοντας, μετά τη θαυματουργική διάσωση της Παρασκευής, διέταξε τη φυλάκισή της έως ότου ο ίδιος αποφάσιζε για την τύχη της. Ύστερα από το μαρτύριο του εγκλισμού της Παρασκευής σε Λέβητα, οι στρατιώτες την έριξαν σε μεγάλο λάκκο με φαρμακερά φίδια και κάθε είδος άγρια θηρία. Ήταν ένας τόπος μαρτυρίου για όσους χριστιανούς αρνούνταν να θυσιάσουν στους ψεύτικους θεούς της Ρώμης. Η Αγία Παρασκευή προσευχήθηκε με θέρμη στο Θεό και σφράγισε με το σημείο του Σταυρού το φρικτό αυτό τόπο, και το θαύμα έγινε, φίλοι μου. Ένας φοβερός σεισμός συγκλώνησε τη γη. Τα θηρία του λάκκου έφυγαν διωκόμενα από τους αγγέλους και ο τόπος μετατράπηκε σε στέρεη γη και ευωδιασμένη. Όπως ήταν επόμενο, ένα πλήθος ειδωλολατρών πίστεψε στον αληθινό Θεό και προσθέθηκε στους πρώτους χριστιανούς που έδρασαν και μαρτύρησαν στη Ρώμη. Όμως οι βασανιστές δεν σταμάτησαν. Κρέμασαν από τα μαλλιά της ψηλά την Αγία. Στάθηκαν ήδη από κάτω και εκδηλώνοντας όλο το μίσος της ψυχής τους, άνοιγαν με τα σπαθιά τους βαθιές πληγές στο σώμα της ή έκοβαν τις σάρκες της. Αργότερα, όταν την κατέβασαν από το ψηλό δοκάρι που την είχαν κρεμάσει, της ξύρισαν το κεφάλι και την έκαιγαν με αναμένα κάρβουνα σε ολόκληρο το σώμα. Η ανθρώπινη θηριωδία σε όλο της το μεγαλείο. Αλλά το πιο φρικτό μαρτύριο στο οποίο υποβλήθηκε η Αγία ήταν η κοπή των μαστών της. Οι βασανιστές έδεσαν τα πόδια και υπερυψωμένα τα χέρια της επάσαν και έγδισαν και με μικρά μαχαίρια της έκοψαν τους μαστούς. Ήταν ένα αποτρόπαιο μαρτύριο της εποχής εκείνης που συνδέονταν με το πλήρες ευτελισμό της γυναικείας φύσης. Μάλιστα συνόδευαν και με τη διαπόμπευση του προσώπου προς τα πλήθη της περιοχής. Γι' αυτό και μετά την κοπή των μαστών περιέφεραν οι βασανιστές την Παρασκευή στους δρόμους της πόλεως, συνοδεύοντάς την με μπεγμούς και απέσιες βρισιές. Στο ίδιο μαρτύριο της κοπής των μαστών είχαν υποβληθεί την περίοδο των διωγμών και άλλες χριστιανές γυναίκες, μεταξύ των οποίων και οι Άγιες Αγάθη, Ευθαλία, Φεβρονία, Αναστασία, Ρωμαία και άλλες. Στον ήλιο αντάμα, ποιος κυβερνά τον ήλιο.
Ακολούθησαν, φίλοι μου, στη συνέχεια τα μαρτύρια του λαναρισμού του σώματός της, δηλαδή ξεσμού με σιδερένιες κτένες, της εκριζώσεως δοντιών και νυχιών, της μαστιγώσεως της Αγίας με βούνευρα, δηλαδή με μαστίγια κατασκευασμένα από ομά, νεύρα βοδιών και άλλα πολλά. Στο τέλος ο άρχοντας διέταξε τους στρατιώτες να φυλακίσουν την Αγία, αλλά και μέσα στη φυλακή να μην σταματήσουν τα βασανιστήρια. Εκείνοι εκτέλεσαν αμέσως τη διαταγή. Ξάπλωσαν την νεαρή μάρτυρα στο δάπεδο της φυλακής με τα χέρια στην έκταση, ώστε να σχηματίζεται σταυρός. Της έδεσαν γερά και πάνω στο στήθος της τοποθέτησαν μια βαριά πλάκα που έκοβε την αναπνοή της Αγίας. Κατόπιν έκλεισαν με βαριές αμπάρες τη φυλακή και έφυγαν. Η Παρασκευή προσευχήθηκε θερμά στον Κύριο και ζήτησε και αυτή τη φορά την άνωθε βοήθεια, και ανταπόκριση ήρθε από τον ουρανό. Τη νύχτα της παρουσιάστηκε ο Ιησούς με πλήθος αγγέλων και αρχαγγέλων, την απελευθέρωσε από την πλάκα, θεράπευσε τις πληγές της, την ενίσχυσε στο μαρτύριο και έγινε άφαντος. Έκπληκτοι, φίλοι μου, οι στρατιώτες αντίκρισαν την επόμενη μέρα, λυμμένη τη νεαρή μοναχή και υγιέστερη. Με φόβο και τρόμο για τις πιθανές συνέπειες που θα είχε το γεγονός, την οδήγησαν μπροστά στον ηγεμόνα. Εκείνος, αν και δεν έκρυβε την έκπληξή του, απέδωσε τη θεραπεία των πληγών της Παρασκευής στην επέμβαση των θεών της Ρώμης. Κάλεσε γι' αυτό τη μάρτυρα να μεταβούν μαζί στο ιερό των θεών για να τους ευχαριστήσει και να προσφέρει την καθιερωμένη θυσία ως έκφραση ευγνωμοσύνης για τις ευεργεσίες τους. Της υποσχέθηκε μάλιστα ότι το ίδιος θα τη τιμήσει με μεγάλες δωρεές και τιμές. Η Παρασκευή όμως, φωτισμένη από το Άγιο Πνεύμα, δέχτηκε την πρόταση του Ταράσιου, και έτσι ένα μεγάλο πλήθος από ιερείς, αξιωματούχους, στρατιώτες και απλούς πολίτες κατευθύνθηκαν προς το ναό της πόλης. Μόλις μπήκε στο ναό, η Αγία σταμάτησε, σήκωσε το δεξί χέρι της και επετίμησε αυστηρά το διάβολο που είχε βρει καταφύγιο μέσα στο άγαλμα του Θεού Απόλλωνα. Το τι επακολούθησε, φίλοι μου, ήταν φοβερό. Η απάντηση των πονηρών πνευμάτων ήρθε μέσα από φωνές, σύγχυση, μεγάλο θόρυβο και κλάματα. Ταυτόχρονα τα γάλματα των διαφόρων θεών, με πρώτο εκείνο το Απόλλωνα, γκρεμίστηκαν με πάταγο από τα βάθρα τους και έγιναν 1000 κομμάτια. Μπροστά σε αυτό το θέαμα το πλήθος αρχικά έμεινε άναυδο. Στη συνέχεια όμως όρμησαν πολλοί με την παρότριση και των εξαγριωμένων ιερέων των ειδόλων. Άρπαξαν την Παρασκευή και έφεραν και πάλι με χτυπήματα και βρισιές ενώπιον του ηγεμόνα και απέτησαν από αυτόν τη θανατική της καταδίκη. Δεν έλειψαν όμως και οι απλοί και φωτισμένοι άνθρωποι που είδαν το μεγάλο θαύμα και πίστευσαν στον Ιησού Χριστό. Η Παρασκευή έφτανε πια στο τέλος των μαρτυρίων της. Σε λίγο θα δεχόταν από τον ουράνιο νυμφίο το αμαράντινο στεφάνι της αιώνιας δόξας. Ο άρχοντας Ταράσιος ήταν ανάλγητος και θηριώδης. Ήταν τόσο βαθιά πορωμένος με τις παραδόσεις και τους ψεύτικους θεούς της Ρώμης, ώστε έμενα συγκίνητος μπρος στα θαύματα της Αγίας. Έμοιαζε με τους άρχοντες του Ισραήλ στους χρόνους του Χριστού, οι οποίοι παρόλα τα θαυμαστά γεγονότα που είχαν δει και είχαν ζήσει, καταδίκασαν τον Κύριο στο σταυρικό θάνατο. Εντύπωση όμως προξενή και σκληρότητα της ψυχής του, γιατί μόνος αυτός από τους άρχοντες επέμενε να υποβάλει τη νεαρή μάρτυρα σε τόσα πολλά αλλά και τόσα σκληρά και απάνθρωπα βασανιστήρια. Όταν λοιπόν ο Ταράσιος συνειδητοποίησε ότι όσο ζούσε η Παρασκευή που δημιουργούσε προβλήματα, όπως ήταν η αθρώα προσέλευση πολλών ανθρώπων στον χριστιανισμό, κάλεσε τους αξιωματούχους του σε συμβούλιο. Έβλεπε ότι όσο διαρκούσαν τα βασανιστήρια, η επιρροή του στο λαό μειωνόταν. Τότε οι σπεκουλάτορες, δηλαδή οι πρετοριανοί σύμβουλοι και φρουροί της ακολουθίας του, καθώς και οι υπόλοιποι συνεργάτες του, το συμβούλευσαν να προχωρήσει στη θανατική καταδίκη της Παρασκευής.
Γιατί υπήρχε κίνδυνος η νεαρή γυναίκα με τις μαγείες της, όπως έλεγαν αυτοί, έτσι έβλεπαν τα θαύματα, να παρασύρει και πολλούς άλλους στη νέα θρησκεία. Ο Ταράσιος συμφώνησε μαζί τους και έδωσε εντολή στους δημίους να μεταφέρουν τη μάρτυρα στον τόπο της εκτελέσεως. Οι τόποι των εκτελέσεων την αρχαία εποχή βρίσκονταν έξω από τα τείχη της πόλεως και η Παρασκευή οδηγήθηκε δέσμια έξω από τα τείχη της πόλεως, εκείνης της πόλεως, ενώ το πλήθος των ειδωλολατρών ακολουθούσε με βρισχές και κατάρες. Όταν έφτασαν στο καθορισμένο τόπο, η Παρασκευή παρακαλούσε να της επιτρέψουν πριν από την εκτέλεση να προσευχηθεί στον Κύριο και Θεό της. Το αίτημά της βρήκε ανταπόκριση και η Αγία γονάτισε και προσευχήθηκε θερμά. Ζήτησε από το Θεό να εισακούσει την προσευχή της και να δεχτεί αυτή την ώρα το πνεύμα της, ώστε σωσμένη πια να αξιωθεί να βρεθεί κοντά του. Το πρώτο μέρος της προσευχής αυτής θυμίζει την κραυγή του Ιησού πάνω από το σταυρό: «Πάτερ, το πνεύμα μου». Όμως η Αγία μερίμνησε και για τους πιστούς, για όλους εκείνους που τον επικαλούνται και ζητούν να μεσιτεύσει πέρα αυτών. Για αυτούς παρακάλεσε τον ουράνιο Πατέρα να τους χαρίζει πάντοτε ειρηνική ζωή και άφεση αμαρτιών. Η Παρασκευή ζητεί από το Θεό να λυτρώσει τους πιστούς από τις αμαρτίες, να τους χαρίσει έλεος στην κρίση κατά τη Δευτέρα Παρουσία, να τους διαφυλάτει από κάθε αρρώστια, να τους προστατεύει από την επίρρεια του διαβόλου και γενικά να ικανοποιεί τα αιτήματα όλων όσοι επιτελούν τη μνήμη της και επικαλούνται τη βοήθειά της. Ύστερα από την προσευχή της η Αγία παραδόθηκε στους φύλακές της. Εκείνοι την οδήγησαν λίγο μακρύτερα από το πλήθος και ο Δήμιος, εκτελώντας τη διαταγή που είχε λάβει, την αποκεφάλισε. Τότε άγγελος Κυρίου παρέλαβε την ψυχή της και την οδήγησε στους ουρανούς, ενώ ένας επιφανής χριστιανός της Ρώμης παρέλαβε το σώμα της και με συνοδεία και άλλων χριστιανών το έθαψε με τιμές σε δικό του τάφο. Στον τάφο της Αγίας ανοίγαιναν αργότερα οι πιστοί ευκτήριο οίκο προς τιμήν της. Στα κείμενα των μαρτυρολογίων ως χρόνος αποκεφαλισμού της Αγίας φέρεται η 26η Ιουλίου, ημέρα κατά την οποία τιμάμε και τη μνήμη της. Σύμφωνα εξάλλου με την παράδοση, στον τόπο του μαρτυρίου της γίνονταν την παλιά εποχή πολλά θαύματα, όπως θεραπείες χολών, δαιμονισμένων, κοφών, αλλά ιδιαίτερα τυφλών, τον οποίο μάλιστα η Οσία Παρθενομάρτης Παρασκευή είναι και προστάτης. Ήδη από την αρχαία περίοδο της χριστιανικής εκκλησίας μέχρι σήμερα, σύσσωμος ο χριστιανικός κόσμος έχει σε ιδιαίτερη τιμή τη μνήμη της Αγίας Παρασκευής. Παντού, φίλοι μου, σε Ανατολή και Δύση, τιμούν οι χριστιανοί τη μεγάλη μάρτυρα του Χριστού και χτίζουν εκκλησίες, τις οποίες κοσμούν με πλούσια εικονογραφήση από το βίο, την Ιεραποστολή, τα θαύματα, τα μαρτύρια, αλλά και τον αποκεφαλισμό της. Ο εορτασμός της Αγίας στις 26 Ιουλίου συμπίπτει καλά κανόνα τόσο στην Ορθόδοξη Εκκλησία όσο και στη Δυτική. Σε κάποιες περιοχές μόνο της Ιταλίας η μνήμη της τελείται στις 26 Μαρτίου ή την 5η Μαΐου. Από τις χώρες της Δύσης που τιμούν την Αγία αξίζει να μνημονευθούν η Ιταλία και η Γαλλία, ενώ από την Ανατολή, εκτός από την Ελλάδα, η Ρουμανία, η Βουλγαρία, η Σερβία και η Ρωσία. Σήμερα τα λείψανα της Αγίας Παρασκευής διασώζονται και φυλάσσονται κατά το μεγαλύτερο μέρος τους σε περιοχή της Σικελίας, όπου και πιστεύετε ότι μεγάλωσε, ενώ τεμάχια λειψάνων της έχουμε και εδώ στους ιερούς ναούς της Ελλάδος μας. Στη μεγάλη εξάπλωση της τιμής της Αγίας συνέλαβαν, αδελφοί μου, 3 βασικά στοιχεία από τη ζωή της. Πρώτα,
το μεγάλο θαύμα της τύφλωσης και της ανάβλεψης του αυτοκράτορα Αντωνίνου. Ο πιστός λαός του Θεού δέχθηκε διαμέσου των αιώνων ότι η Αγία Παρασκευή προστατεύει τους χριστιανούς από την τύφλωση ή ότι θεραπεύει τις αρρώστιες των ματιών σε εκείνους τους πιστούς που την επικαλούνται. Κατόπιν, η μαρτυρία ότι η Αγία σκότωσε με τη δύναμη του Θεού το δράκοντα, εκείνο το τεράστιο φίδι που είπαμε, επειδή στις λαϊκές παραδόσεις έχει συνδεθεί ο δράκοντας με το τέρας που φυλάσσει τις πηγές των υδάτων και δεν επιτρέπει σε ανθρώπους και ζώα να τις προσεγγίζουν, η Αγία Παρασκευή τιμάται και σε περίοδους λειψιδρίας. Είναι η Αγία που αφήνει ελεύθερα τα νερά και λυτρώνει όσους δεινοπαθούν από τη λειψιδρία. Τέλος, το όνομά της Αγίας συνδέθηκε και με την 6η μέρα της εβδομάδος, την Παρασκευή, καθώς και με την νηστεία της ημέρας αυτής. Για το θέμα αυτό υπάρχει σύγχυση, διότι η νηστεία της Παρασκευής, η μέρα του σωτηρίου πάθους του Χριστού, όπως και της Τετάρτης, θεσπίστηκε από την πρωτοχριστιανική ακόμη εποχή, σε ανάμνηση του πάθους του Κυρίου. Επειδή λοιπόν η Αγία Παρασκευή συνδέεται της Παρασκευής, η μέρα γεννήσεώς της, οι απλοϊκοί χριστιανοί συνέδεσαν και την νηστεία με το πρόσωπο της Αγίας Παρασκευής. Η Αγία Παρασκευή, όπως είπαμε, κατέχει στη λατρευτική ζωή των Ελλήνων την υψηλότερη θέση της Αγίας Γυναικός μετά την Παναγία. Μετά την τιμία μορφή της, το βίο της, τα θαύματά της, το θάνατο και την εορτή της, ασχολείται εκτός της Εκκλησίας μας και ελληνική, η λαϊκή παράδοση. Γνωρίσαμε εξάλλου και το λόγο για τον οποίο η Αγία Παρασκευή τιμάται ως προστάτρια της όρασης των ανθρώπων. Είναι η Αγία που θεραπεύει τις παθήσεις των ματιών. Γι' αυτό και εικονίζεται πολλές φορές να κρατάει δίσκο με ανθρώπινα μάτια, ενώ και τα αφιερώματα των πιστών είναι ομοιώματα ματιών. Οι έμποροι των οπτικών ειδών την έχουν προστάτριά τους και τη γιορτάζουν ιδιαίτερες τιμές. Οπωσδήποτε το θέμα τούτο συνδέεται με την επικίνδυνη εποχή του καλοκαιριού. Η θερμότητα και το δυνατό φως του ηλίου τον Ιούλιο βλάπτει τα μάτια, ενώ στους αγροτικούς πληθυσμούς η σκόνη και τα άχυρα των αλωνιών προξενούν ποικίλες οφθαλμικές παθήσεις. Όμως η Αγία παλιότερα λατρεύονταν και γιατί προστάτευε από την πανούκλα και τη χολέρα. Επίσης η Αγία Παρασκευή τιμάται και ως δρακοκτόνος εξαιτίας του θαύματος που έκανε και θανάτωσε το δράκοντα με μόνο όπλο το σημείο του σταυρού. Οι θρύλοι και εδώ είναι πολλοί. Αφηγούνται λόγου χάρη ότι κάποτε σε ένα πανηγύρι στην Ήπειρο, εκεί που χόρευαν τα παλικάρια με τις κοπελιές, βγήκε ξαφνικά ένας δράκος, ένα τεράστιο φίδι, και άρπαξε την πιο όμορφη κόρη. Το ίδιο ξανά έγινε και τον επόμενο χρόνο. Γι' αυτό και οι χωρικοί σκέφτηκαν να σταματήσουν τα πανηγύρια. Αλλά τότε παρουσιάστηκε στον ύπνο τους η Αγία Παρασκευή και τους έδωσε θάρρος. Οι χωρικοί την τίμησαν και πάλι, και την ώρα του πανηγυριού ήρθε, λέει, η ίδια η Αγία Παρασκευή και πιάστηκε στο χορό μαζί με τις άλλες κοπελιές. Κάποια στιγμή βγήκε ο δράκος και άρχισε να πλησιάζει στο χορό. Τότε η Αγία πήδησε κατά πάνω του. Σε μια σπηλιά που λέγεται Δρακότρυπα, κοντά στην Άρτα, δείχνουν οι χωρικοί ακόμα και σήμερα τον πετρωμένο δράκοντα. Από το βράχο αυτό στάζει αγίασμα και οι Αρτινοί έχουν χτίσει πλάι του εκκλησία προς τιμήν της Αγίας Παρασκευής. Οι επιστήμονες που ερευνούν και καταγράφουν το βίο των Αγίων διαπιστώνουν ότι οι Άγιες γυναίκες με πρώτη την Κυρία Θεοτόκο, την Παναγία μας, πρόθυσαν με αυταπάρνηση και γενναιότητα το ρόλο της γυναίκας στο θρησκευτικό και στο κοινωνικό γίγνεσθε ολόκληρης της ανθρωπότητας. Η συμμετοχή των νεαρών μαρτύρων γυναικών
της Παρασκευής, της Μαρίνας, της Βαρβάρας, της Εκατερίνης και όλων των άλλων στην εξάπλωση του χριστιανισμού υπήρξε ισότιμη με την αντίστοιχη των ανδρών. Γι' αυτό και από τους πρώτους χριστιανικούς χρόνους, τους χρόνους των διωγμών, οι γυναίκες μάρτυρες ανέσυραν τη γυναικεία προσωπικότητα από την αφάνεια, όπου την είχαν καταδικάσει οι ειδωλολάτρες πρόγονοί τους και την έστησαν στο πιο ψηλό βάθρο της θρησκευτικο-κοινωνικής αποδοχής. Δίκαιος λοιπόν ο έπαινος, δίκαιη η τιμή, δίκαιη η λατρευτική τους καταξίωση από τον πιστό λαό του Θεού. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός έλεγε για την Αγία Παρασκευή: «Ας είπομεν ποια είναι η καλή γη όπου έκαμε τα 100. Έχουμε πολλά παραδείγματα να πούμε. Μας αφήσουμε τα πολλά και ας πούμε ένα. Ας πάρουμε μια γυναίκα παράδειγμα, για να μην παραπονούνται οι γυναίκες και λέγουν πως οι άντρες μπορούν και κάνουν καλά και σώνονται και αυτές είναι αδύνατες και δεν μπορούν. Και ας πάρουμε, λέει ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, παράδειγμα την Αγία Παρασκευή. Η Αγία Παρασκευή τα 12 χρονών κορίτσι, από γένος ευγενικό. Πέθανε ο πατέρας της και η μητέρα της. Κάθεται η Αγία και κάνει ένα πύργο υψηλό και δυνατό. Έβαλε τα πράγματά της όλα μέσα. Έβαφε τα μάτια της με μαυράδι. Έβαζε σκουλαρίκια στα αυτιά της. Έβαφε το πρόσωπό της και τα χείλη της με κοκκινάδι. Έβαζε γερδάνια στο λαιμό της και είχε δαχτυλίδια στα δάχτυλά της. Είχε και ένα ζωνάρι μαλαματένιο στη μέση της. Βάζει και ένα φόρεμα πολύ ωραιότατο και παπούτσια, ως μία πιθαμή, λέει, και από άλλα κορίτσια πιο ψηλή έγινε. Με αυτά εστολίζονταν η Αγία. Ενώ εδώ κανένα κορίτσι και θέλει να στολίζεται. Ας πάρει παράδειγμα να στολίζεται σαν την Αγία Παρασκευή. Τώρα θα δούμε ποιος είναι ο πύργος ο υψηλός. Ο υψηλός και δυνατός πύργος είναι ο ουρανός, που εμοίρασε όλα της τα πράγματα, ελεημοσύνη και τα έστειλε με τους πτωχούς στον παράδεισο. Μετά έβαφε τα μάτια της, όχι με μαυράδι, ως αν μερικές γυναίκες ανόητες που βάνουν για να φαίνονται εύμορφες στους άντρες, αλλά σηκωνόταν η Αγία κάθε αυγή και θυμόταν τις αμαρτίες των χριστιανών και έκλαιγε, βαρώντας το πρόσωπό της και βρέχοντας με τα δάκρυα. Ποια είναι τα σκουλαρίκια που σου ανέφερα? Είχε τα αυτιά της ανοιχτά, στέκοντας με βλάβε για να ακούει το ιερό και Άγιο Ευαγγέλιο. Μετά έβαφε τα χείλη της, όχι με κοκκινάδι, αλλά λέγοντας το Κύριε Ιησού Χριστέ με την αλήθεια. Ποιο είναι το γερδάνι όπου είχε στο λαιμό της? Είναι από τις νηστείες όπου έκανε και έλαμπε ο λαιμός της σαν τον ήλιο. Ποια είναι τα δαχτυλίδια? Είναι από τις πολλές μετάνοιες που έκαμε και γίνονται κόμπι τα δάχτυλά της. Ποιο είναι το ζωνάρι το μαλαματένιο? Είναι η παρθενία όπου φύλαγε σε όλη της τη ζωή. Και ποιο είναι το φόρεμα? Είναι η ντροπή που είχε στο λόγο της και ο φόβος του Θεού όπου την εσκέπαζε. Ποια είναι τα παπούτσια τα υψηλά? Είναι ο νους της, όπου τον είχε στον ουρανό και δεν τον είχε στην γη να στοχάζεται ταύτα τα μάτια, τα ψεύτικα τα γήνα, ως αν τα άλλα κορίτσια. Έτσι εστολιζούντο η Αγία. Αν ίσως και είναι κανένα κορίτσι και θέλει να στολίζεται σαν την Αγία Παρασκευή, να σκεφτεί τι έκαμε η Αγία, να κάνει και εκείνη το ίδιο για να σωθεί. Έτσι, αδελφοί μου, η Αγία Παρασκευή έμαθε γράμματα και έγινε σοφοτάτη, φύλαξε παρθενία σε όλη της τη ζωή, την αξίωσε ο Θεός και έκανε θαύματα. Ιάτρευε τυφλούς και κοφούς, λεπρούς και δαιμονισμένους, αλλά ανέστενε και νεκρούς. 2 Εβραίοι τέκνα του διαβόλου, βλέποντας την Αγία να κάνει θαύματα, την ευθώνησαν. Πηγαίνοντας στο βασιλέα Αντωνίνων, ο οποίος ήταν από την παλιά Ρώμη, του λέγουν πως είναι χριστιανοί, και ακούγοντας ο βασιλεύς πως η Αγία Παρασκευή πιστεύει στον Χριστό, την κράζει, και ο βασιλιάς και της λέει: Παρασκευή, αρνήσου τον Χριστό και έλα να θυσιάσεις τους μεγάλους θεούς και θα σε κάνω βασίλισσα. Και λέει η Αγία: εγώ δεν είμαι τρελή και ανόητη ως αν εσένα να αρνηθώ τον Χριστό μου και να πηγαίνω με τον διάβολο, να αφήσω τη ζωή και να πηγαίνω στο θάνατο. Άμποτε εσύ να άφηνες το σκότος και να έλθεις στο φως. Ακούτε, αδελφοί μου, ακούτε ένα κορίτσι να ομιλεί με τέτοια παρησία μπρος σε ένα βασιλέα? Όποιος έχει το Χριστό στην καρδιά του δεν φοβάται όλο τον κόσμο. Αν ίσως και θέλουμε κι εμείς, αδελφοί μου,
να μην φοβούμεθα μήτε ανθρώπους, μήτε δαίμονες, τον Θεό να έχουμε πάντα στην καρδιά μας και έτσι να μην φοβούμαστε κανένα πράγμα. Αυτά έλεγε ο Κοσμάς ο Αιτωλός. Θα μπορούσαμε, αδελφοί μου, κλείνοντας, να μιλήσουμε πολύ για την Αγία Παρασκευή, να πούμε πολλά από τα θαύματά της, να αναφέρουμε πολλούς από τους ναούς της, πολλά από τα αγιάσματά της, αλλά δεν νομίζω ότι θα μας έφτανε ούτε η ώρα αλλά ούτε και η μέρα. Ένα μόνο έχω να σας πω. Έχετε δίπλα σας την Αγία Παρασκευή, έχετε την προστάτηδά σας, όπως και όλους τους Αγίους, να τους σέβεστε, να τους ευλαβείστε, να ζητάτε από αυτούς. Σήμερα το απόγευμα μεγάλη αρτοκλασία, μεγάλη πανήγυρης, μεγάλος εσπερινός πανηγυρικός στην εκκλησία της, στην εκκλησία της Αγίας Παρασκευής. Δεν είναι ένα θαύμα όμως, αδελφοί μου, δεν είναι ένα θαύμα πως σε ένα τόσο μικρό εκκλησάκι έγινε ένας τόσο όμορφος και πάνσεμνος ναός. Δεν είναι ομορφιά για την πόλη μας. Ελάτε λοιπόν να πανηγυρίσουμε όλοι μαζί, να δοξάσουμε, να προσευχηθούμε και αύριο πρώτο ο Θεός το πρωί να πάμε όλοι στη λειτουργία, σε αυτή την όμορφη λειτουργία, στα όμορφα ψάλματα, να ακούσουμε και να υμνήσουμε την Αγία του Θεού. Αγία μου Παρασκευή, πρέσβευε για όλο το λαό σου, πρέσβευε για την περιοχή σου, πρέσβευε για όλο το νομό σου, πρέσβευε για το σιδηρόκαστρό σου. 92 και 1 ραδιοσυντική. Μία ακόμα Παρασκευή έφτασε στο τέλος της. Εύχομαι να ωφεληθήκατε από το βίο αυτό της Αγίας. Μία διαφορετική εκπομπή σε μία διαφορετική μέρα του χρόνου και για μένα προσωπικά. Τη σπουδή σου την κλίση κατάλληλον εργασαμένη φερόνιμη, την ομώνυμο σου πίστινης κατοικία και κλήρωση Παρασκευή αθληφόρα. Όθεν προχέσει άματα και πρεσβεύεις υπέρ των ψυχών ημών. Αμήν. Την σπουδήν σου την κλίση κατάλληλον εργασαμένη φερόνιμεν, την ομώνυμον σου πίστην εις κατοικίαν και κλήρωσε. Παρασκευή αθληφόρε, όθεν προχέεις ιάματα και πρεσβεύεις υπέρ των ψυχών ημών.
Ραδιοσυντική 92,1. Επιστρέφει σε λίγο.